Le Knig... Σαν μαχαίρικο. Le Knig de Gat. Πού είσαι γατούλα μου? Όρμη του κέρασα. Το πατήσα ένα σουτ. Τον κύριο. Ναι, ναι. Ένα ψαλιδάκι. Ναι, ναι, ναι. Μαλάκα είσαι. Ναι, ναι. Ένα τάξη, έλα. Πάμε. Η βεβήλωση του τελευταίου χιονάνθρωπου. Άντε ρε πούσι. Τώρα δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω. Πώς θα μιλήσω? Μήπως είναι εδώ? Όχι. Πού είστε καλέ μου στον άνθρωπε? Ωραίο. Μήπως είναι αυτό? Το πρόσωπό του. Έπεσε. Κόπηκε. Πιστεύω ότι πρέπει να κοπεί σε μικρότερο κομμάτι. Πιστεύω. Απολογήσου. Απολογήσου. Φτάνει. It's time to kill. Ήταν καλός. Όλοι το λέγανε. Αλλά Έλληνες το ξένοι. Αλλά έπρεπε να πεθάνει. τελικά πέθανε χιονάνθρωπος αντί εμάς εκεί πάνω. Άλλοι έπρεπε να πεθάνουν, άλλος πέθανε. Τώρα Θα αναστηθεί όμως μέσα από τα χιόνια. Κι όμορφος ήταν. Να το λέμε εκεί κάτω. Στο αυτό που συνέβη. Είναι τραγικό. πιστεύω ότι αυτό εδώ it belongs here. Λεψόλ de χιονάν. Τώρα πιστεύω η σκούπα είναι καλύτερα. Πάρ' τα άρρωστο χιονάνθρωπε.